Το Ναούρου είναι ένα μικρό νησί στον κεντρικό Ειρηνικό. Με μόλις 21 τετραγωνικά χιλιόμετρα και περίπου 10.000 κατοίκους, είναι η μικρότερη ανεξάρτητη δημοκρατία στον κόσμο. Για αιώνες, κατοικούνταν από μικρονησιακούς και πολυνησιακούς λαούς που ζούσαν δίπλα στη θάλασσα και την ξηρά. Αυτή η σταθερότητα άλλαξε με την άφιξη ξένων δυνάμεων. Απικίστηκε για πρώτη φορά από τη Γερμανία το 1888. Στη συνέχεια πέρασε στα χέρια της Αυστραλίας, της Νέας Ζηλανδίας και του Ηνωμένου Βασιλείου μετά τον Αμφίβιο Παγκόσμιο Πόλεμο. Η Ιαπωνία το κατέλαβε κατά τη διάρκεια του Β' Παγκοσμίου Πολέμου. Το 1968 το Ναούρου απέκτησε την ανεξαρτησία του και άρχισε να αυτοδιοικείται. Το έδαφος είναι σχεδόν επίπεδο, με μια στενή παράκτια λωρίδα και ένα κεντρικό οροπέδιο. Η εξόρυξη φωσφορικών αλάτων άλλαξε ολόκληρο το τοπίο. Η εξόρυξη κατέστρεψε το εσωτερικό, υποβάθμισε το έδαφος και μείωσε την άγρια ζωή. Οι οικονομικές αποφάσεις επιτάχυναν αυτή την υποβάθμιση. Σήμερα, το νησί αντιμετωπίζει φυσικούς και κοινωνικούς περιορισμούς που είναι δύσκολο να αντιστραφούν. Χωρίς σχεδόν καθόλου γλυκό νερό, καλλιεργήσιμη γη ή βιώσιμους πόρους, το Ναούρου αποτελεί ένα ακραίο παράδειγμα του πώς μια χώρα μπορεί να μεταμορφωθεί σε λίγες μόνο δεκαετίες. Τι πραγματικά συνέβη στο νησί που κάποτε ήταν το σπίτι ενός εκατομμυριούχου και τώρα έχει σχεδόν εξαφανιστεί. Καλώς ήρθατε στο Μοντάρε. Σήμερα θα σας δείξω. Ας ξεκινήσουμε. Το εσωτερικό μολυσμένο με φωσφορικά. Το Ναουρού είναι ένα νησί όπου το κέντρο μοιάζει με έναν άλλο πλανήτη. Δεν υπάρχουν σπίτια, δεν υπάρχουν δέντρα, δεν υπάρχει έφορη γη. Μόνο ασβεστολιθικοί πύργοι, βαθιές κοιλότητες και ξηρό έδαφος. Αυτό το παράξενο τοπίο προκλήθηκε από χρόνια ανεξέλεγκτης εξόρυξης. Το μεγαλύτερο μέρος της ανθρώπινης δραστηριότητας επικεντρώθηκε στην εξόρυξη φωσφορικών, μιας πολύ πλούσιας ουσίας που βρίσκεται κάτω από την επιφάνεια. Με την πάροδο των δεκαετιών, αυτό που κάποτε ήταν μια πράσινη πεδιάδα έγινε μια νεκρή ζώνη. Όλα ξεκίνησαν με ανοιχτά ορυχεία. Οι εξκαφείς αφαίρεσαν στρώματα εδάφους μέχρι να αποκαλυφθούν τα κοιτάσματα. Το υλικό που εξορίχθηκε μεταφέρθηκε με σιδηρόδρομο στενού εύρους στην ακτή, όπου φορτώθηκε σε πλοία. Η καταστροφή ήταν τόσο εκτεταμένη που παρέμεινε ένα ξηρό, ρηγματωμένο έδαφος, με βραχώδεις σχηματισμούς ύψους έως και 10 μέτρων. Όταν βρέχει, το νερό συσσωρεύεται ανάμεσα στα βράχια, αλλά εξαφανίζεται γρήγορα επειδή το έδαφος είναι πορώδες. Ο ασβεστόλιθος δεν συγκρατεί νερό και όλα διαρρέουν. Αυτό άφησε τον Ναουρού χωρίς φυσικές πηγές γλυκού νερού. Το τοπίο σε αυτήν την περιοχή είναι τόσο παράξενο που μοιάζει με σεληνιακό μοντέλο, χωρίς ίχνος ζωής. Αρκετοί ειδικοί μελέτησαν πώς σχηματίστηκε αυτό το νησί. Ανακάλυψαν ότι το Ναούρου ήταν μια κοραλιογενής ατόλη. Αρχικά βρισκόταν κάτω από τη θάλασσα, στη συνέχεια ανέβαινε, διαβρωνόταν, βυθιζόταν ξανά και μετά αναδύθηκε ξανά. Κατά τη διάρκεια αυτών των σταδίων σχηματίστηκαν στρώματα φωσφορικών. Αυτές οι πλούσιες ενώσεις συσσωρεύονταν σε κοιλότητες, όπου φιλτράρονταν επίσης θαλάσσια υπολείμματα και ειζήματα. Για χιλιάδες χρόνια, τα θαλασσοπούλια φωλιάζουν στις κοιλότητες του ασβεστόλιθου. Άφησαν τόνους περιτομάτων που, με την πάροδο του χρόνου, μετατράπηκαν σε υψηλής ποιότητας φωσφορικά άλατα. Αυτό ήταν το υλικό που έκανε τον Ναούρου μια πλούσια χώρα για ένα διάστημα, αλλά η εξόρυξή του άφησε ουλές που δεν μπορούσαν να επουλωθούν. Όταν εξαντλήθηκαν οι πόροι, το μεγαλύτερο μέρος του εσωτερικού δεν ήταν πλέον χρήσιμο. Ήταν αδύνατο να χτιστούν, να καλλιεργηθούν καλλιέργειες ή να εκτρέφονται ζώα. Η εξόρυξη άφησε μια παγίδα χωρίς διέξοδο. Οι ασβεστολιθικοί λόφοι που απομένουν είναι τόσο αιχμηροί που ακόμη και το περπάτημα πάνω τους είναι αδύνατο χωρίς κίνδυνο. Μερικά μπλοκ μοιάζουν με λεπίδες, άλλα με βελόνες. Είναι ένας λαβύρινθος χωρίς πιθανή χρήση. Οι αλλαγές δεν ήταν μόνο στο έδαφος. Το θαλάσσιο οικοσύστημα επηρεάστηκε επίσης. Η σκόνη και τα φωσφορικά απόβλητα έφτασαν στη θάλασσα και κατέστρεψαν τον κοραλιογενή ύφαλο που περιβάλλει το νησί. Τα θαλάσσια είδη μειώθηκαν σχεδόν κατά το ίμιση. Η ζωή στο κάποτε ισορροπημένο νησί καταστράφηκε ολοσχερός. Στο κεντρικό Ναουρού απομένει μόνο ένας υγρότοπος, η λιμνοθάλασσα Μπουάντα. Βρίσκεται σε μια φυσική κοιλότητα που δεν αξιοποιήθηκε ποτέ.
Κάποια βλάστηση αναπτύσσεται γύρω της, αλλά δεν αρκεί για να αντιστραφεί η ζημιά αλλού. Η διαφορά μεταξύ αυτού του σημείου και της περιοχής εξόρυξης είναι εντυπωσιακή. Λίγα μέτρα μακριά, το ένα μετατρέπεται από πράσινο σε έρημο. Η αντίθεση είναι επίσης αισθητή από τον αέρα. Από ψηλά, το νησί μοιάζει με δακτύλιο. Μια παράκτια λωρίδα με δέντρα και σπίτια και μια γκρίζα καρδιά γεμάτη τρύπες. Αυτό το κέντρο, όπου κάποτε ζούσαν ζώα και μεγάλωναν φυτά, είναι τώρα άχρηστη γη. Οι προσπάθειες ανάκτησης της γης έχουν αποτύχει. Το έδαφος που λείπει δεν μπορεί να αντικατασταθεί. Εκατομμύρια τρύπες θα έπρεπε να γεμιστούν, οι κορυφές να ισοπεδωθούν και να ανακτηθεί το έφορο έδαφος, κάτι που κοστίζει περισσότερο από όσο μπορεί να αντέξει οικονομικά η χώρα. Χρόνια ταχείας και έντονης εξόρυξης έχουν καταστρέψει κάτι που δεν μπορεί να αντικατασταθεί. Αν και υπάρχουν ιδέες για τη μετατροπή της περιοχής σε καταφύγιο ή ερευνητικό πάρκο, καμία δεν έχει προχωρήσει. Οι συνθήκες είναι τόσο ακραίες που ακόμη και η εγκατάσταση ηλιακών συλλεκτών είναι δύσκολη. Η ζέστη, η έλλειψη σκιάς και η αιχμηρή βράχη περιπλέκουν κάθε έργο. Έτσι ήταν η ενδοχώρα του Ναουρού. Χωρίς νερό, χωρίς δέντρα, χωρίς ζωή. Μόνο λευκές πέτρες που λαμπυρίζουν στον ήλιο και μας υπενθυμίζουν ότι ο γρήγορος πλουτισμός έχει ένα κόστος. Το πιο παράξενο νησί στον κόσμο κρύβει στο κέντρο του ένα τοπίο που δεν υπάρχει πουθενά αλλού στον πλανήτη. Ρούχα, έθιμα και αλλαγές με την πάροδο του χρόνου. Στο Ναουρού, ο τρόπος που ντύνονται οι άνθρωποι συμβαδίζει με το κλίμα και τους πολιτισμούς που έχουν περάσει από εκεί. Είναι ζεστό όλο το χρόνο, επομένως σχεδόν όλοι φορούν δροσερά, πρακτικά ρούχα. Ελαφριά μπλουζάκια, σόρτς, φαρδιά φορέματα και άνετα ρούχα είναι τα πιο συνηθισμένα καθημερινά είδη. Οι παραδοσιακές ενδυμασίες δεν φοριούνται πάντα, αλλά υπάρχουν στυλ που εμφανίζονται σε φεστιβάλ ή θρησκευτικές εκδηλώσεις. Παλιότερα, όταν το νησί δεν ήταν τόσο συνδεδεμένο με τον έξω κόσμο, οι άνθρωποι χρησιμοποιούσαν υλικά που έβρισκαν επιτόπου. Οι γυναίκες ήφαιναν φούστες από φύλλα πανδάνου ή ιβίσκου. Οι άνδρες φορούσαν περιζώματα ή σαρόγκ. Όλα γίνονταν στο χέρι, χωρίς τη βοήθεια μηχανών. Αυτό άλλαξε με την άφιξη των Ευρωπαίων και αργότερα με την Αυστραλιανή και Ασιατική επιρροή. Τώρα, οι περισσότεροι άνθρωποι αγοράζουν ρούχα που εισάγονται από άλλες χώρες. Προέρχονται από την Αυστραλία, τα Φίτζι, τις Φιλιππίνες ή την Κίνα. Τα καταστήματα διαθέτουν τα βασικά: μπλουζάκια, πουκάμισα, παντελόνια, φορέματα και αθλητικά ρούχα. Οι σχολικές στολές έρχονται επίσης προκατασκευασμένες. Σε επίσημες περιστάσεις, οι γυναίκες συχνά φορούν μακριά, φλωράλ φορέματα. Έχουν έντονα χρώματα και μοιάζουν με αυτά που βλέπουμε σε άλλα νησιά του Ειρηνικού. Μερικές φορές συνοδεύονται από κολλιέ με λουλούδια ή υφαντά στεφάνια. Οι άνδρες φορούν κοντομάνικα πουκάμισα, μερικές φορές με τροπικά σχέδια και ελαφριά παντελόνια. Στη λειτουργία, όλοι ντύνονται πιο προσεκτικά. Οι γυναίκες καλύπτουν τους ώμους τους και οι άνδρες αποφεύγουν τα ρούχα παραλίας. Για γάμους, κηδείες ή επίσημες εκδηλώσεις εμφανίζονται πιο περίτεχνα ρούχα. Δεν υπάρχει στολή ως τέτοια, αλλά υπάρχει μια κοινή ιδέα. Ρούχα που εφαρμόζουν καλά, χωρίς ντεκολτέ ή διαφανή στοιχεία και σε χρώματα που ταιριάζουν με την εκδήλωση. Σε αυτές τις περιπτώσεις είναι σύνηθες για τις οικογένειες να συντονίζουν τα ρούχα τους. Κάποιες αγοράζουν ρούχα από την Αυστραλία ή έχουν ειδικά ρούχα. Το σημαντικό είναι να δείχνουν σεβασμό σε αυτά που φοράει κανείς. Στο παρελθόν, τα κορίτσια μάθαιναν από τις μητέρες τους να φτιάχνουν κολλιέ, φούστες ή στολίδια με αποξηραμένα φύλλα. Αυτό το έθιμο δεν είναι πλέον συνηθισμένο, αν και υπάρχουν ακόμα εργαστήρια που διδάσκουν την ύφανση με αυτά τα υλικά. Οι μεγαλύτερες γυναίκες είναι αυτές που διατηρούν περισσότερο αυτή τη γνώση. Κάποιες συμμετέχουν σε εκθέσεις ή πολιτιστικές εκδηλώσεις όπου επιδεικνύουν τις δεξιότητές τους. Αλλά δεν είναι πλέον κάτι που βλέπεις στην καθημερινή ζωή. Στην παραλία ή στο σπίτι σχεδόν όλοι φορούν σανδάλια, μαγιό και φαρδιά μπλουζάκια. Δεν υπάρχουν αυστηροί κανόνες. Η ατμόσφαιρα είναι χαλαρή. Αλλά αν κάποιος πάει στο σχολείο, στο κέντρο υγείας ή σε μια δημόσια εκδήλωση, αναμένεται να είναι καλοντυμένος. Υπάρχει ένας συνδυασμός άνεσης και σεβασμού. Το να είναι κανείς γυμνός ή γυμνός σε δημόσιους χώρους είναι αποδοκιμαστικό. Δεν υπάρχουν πρόστιμα ή κυρώσεις, αλλά τα έθιμα έχουν σημασία. Με την πάροδο του χρόνου,
Τα ρούχα άρχισαν επίσης να σηματοδοτούν ορισμένες διαφορές μεταξύ των κοινωνικών τάξεων. Οι πλουσιότερες οικογένειες τείνουν να αγοράζουν καινούργια πράγματα πιο συχνά. Όσες έχουν λιγότερα ρούχα επαναχρησιμοποιούν ή δέχονται δωρεές. Μερικές φορές δοχεία με μεταχειρισμένα ρούχα φτάνουν από την Αυστραλία ή τη Νέα Ζηλανδία. Διανέμονται σε εκκλησίες ή μέσω κοινωνικών προγραμμάτων. Το θέμα δεν συζητείται πολύ, αλλά για πολλές οικογένειες είναι ένα βασικό βοήθημα. Στο Ναουρού τα ρούχα δεν κατασκευάζονται, ούτε έχουν τις δικές τους μάρκες. Όλα προέρχονται από το εξωτερικό. Εξαιτίας αυτού, τα ρούχα μπορεί να είναι ακριβά και δεν υπάρχει μεγάλη ποικιλία. Παρ' όλα αυτά, κάνουν τη δουλειά τους, προστατεύουν από τον ήλιο, επιτρέπουν την εύκολη κίνηση και προσαρμόζονται σε κάθε περίσταση. Στα σχολεία, ο καθένας έχει τη δική του στολή. Συνήθως είναι ανοιχτόχρωμα πουκάμισα με παντελόνια ή φούστες μέχρι το γόνατο. Τα κλειστά παπούτσια είναι υποχρεωτικά. Αυτός είναι ένας από τους λίγους αυστηρούς κανόνες ένδυσης στο νησί. Σε αντίθεση με άλλα μέρη, στο Ναουρού υπάρχει λιγότερη πίεση να ακολουθήσει κανείς τις τάσεις. Η μάρκα ή το αν τα ρούχα είναι στην εποχή τους δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία. Αυτό που έχει σημασία είναι να εφαρμόζουν. Τα ρούχα δεν αντικατοπτρίζουν τόσο πολύ την οικονομική σας κατάσταση. Μόνο σε σημαντικές στιγμές το καταλαβαίνετε αν κάποιος καταβάλει μεγαλύτερη προσπάθεια. Πέρα από αυτό, το πιο σημαντικό είναι να είστε δροσεροί, άνετοι και καθαροί. Δύναμη και πάθος σε ένα μικρό νησί. Το Αυστραλιανό ποδόσφαιρο είναι το πιο δημοφιλές άθλημα στο Ναουρού. Σχεδόν το 1 τρίτο του πληθυσμού συμμετέχει σε τοπικά πρωταθλήματα, με 6 μεγάλες ομάδες και 5 αναπληρωματικές ομάδες. Όλες αγωνίζονται στο Link-Belt Oval, το μοναδικό στάδιο του νησιού, το οποίο δεν έχει γρασίδι, αλλά χώμα αναμεμειγμένο με φωσφορική σκόνη. Στους τελικούς του πρωταθλήματος, έως και 3.000 άτομα συγκεντρώνονται στις κερκίδες, ένα τεράστιο πλήθος για μια τόσο μικρή χώρα. Η εθνική ομάδα, οι Chiefs, αγωνίζεται στο διεθνές κύπελο από το 2002. Το 2008 και το 2017 τερμάτισαν πέμπτες, πηγή μεγάλης υπερηφάνειας. Το 2024 γεννήθηκε η γυναικεία ομάδα, η Αορένη, κερδίζοντας το κύπελο ειρηνικού στον ντεμπούτο τους. Όλα αυτά διατηρούν ζωντανό το πάθος για το άθλημα και ενώνουν τους ανθρώπους, ειδικά τους νέους, οι οποίοι ενθαρρύνονται να αγωνίζονται από νεαρή ηλικία. Η άρση βαρών έχει επίσης τη δική της σημασία. Το Ναουρού ανέδειξε πρωταθλητές όπως ο Μάρκους Στίφεν, ο οποίος κέρδισε 7 χρυσά μετάλλια στους αγώνες της κοινοπολιτείας και αργότερα έγινε πρόεδρος της χώρας, ή όπως η Είτε Ντετέναμο, η οποία εκπροσώπησε τον Ναουρού σε 3 Ολυμπιακούς αγώνες. Αυτά τα επιτεύγματα όθησαν πολλούς να ξεκινήσουν την προπόνηση με βάρη σε πολύ νεαρή ηλικία. Στο Ναουρού, ο αθλητισμός δεν αφορά μόνο τον ανταγωνισμό. Είναι επίσης μία άμεση απάντηση στον καθιστικό τρόπο ζωής και την παχυσαρκία. Σχεδόν ολόκληρος ο πληθυσμός είναι υπέρβαρος. Γι' αυτό διοργανώνονται αγώνες, προπονήσεις σε εξωτερικούς χώρους και τουρνουά νέων. Στόχος είναι να κινητοποιηθούν οι άνθρωποι και να βελτιωθεί η υγεία τους. Εκτός από το Αυστραλιανό ποδόσφαιρο και την προπόνηση με βάρη, ασκούνται και άλλα αθλήματα. Το παραδοσιακό ποδόσφαιρο, το βόλεϊ, το ράγκμπι επτάνια, ο στίβος και το τένις αναπτύσσονται. Πολλές από αυτές τις δραστηριότητες λαμβάνουν υποστήριξη από την τοπική Ολυμπιακή Επιτροπή και ορισμένες ΜΚΟ. Αρχαία παιχνίδια αναβιώνουν επίσης, όπως η κοπηλασία, η ρήψη καρύδας και η κολύμβηση σε παράκτιες περιοχές. Αυτά είναι απλά αθλήματα, αλλά βοηθούν στη διατήρηση της κουλτούρας ζωντανής και στη σύνδεση με το παρελθόν. Σε αυτό το μικροσκοπικό νησί, ο αθλητισμός έχει γίνει απαραίτητος για την ένωση των ανθρώπων, τη διατήρησή τους ενεργούς και την προσφορά νέων στόχων. Μεταξύ τραγουδιών, φωτιάς και σημεών. Δεν υπάρχουν πολλές εορταστικές εκδηλώσεις στο Ναουρού, αλλά αυτές που πραγματοποιούνται γιορτάζονται από ομάδες. Η πιο σημαντική είναι η ημέρα ανεξαρτησίας, η οποία πέφτει στις 31 Ιανουαρίου. Εκείνη την ημέρα, ολόκληρο το νησί ακινητοποιείται. Τα γραφεία κλείνουν, οι οικογένειες συγκεντρώνονται και οργανώνονται υπαίθριες δραστηριότητες. Το πρωί λαμβάνουν χώρα σχολικές παρελάσεις και εκδηλώσεις για την κοινωνία. Η σημαία υψώνεται στην κεντρική πλατεία και ψάλλονται ύμνοι. Παρευρίσκονται αξιωματούχοι και γείτονες. Μερικά παιδιά συμμετέχουν σε παραδοσιακούς χορούς ή παραστάσεις.
Στη συνέχεια έρχονται οι αθλητικοί αγώνες. Διοργανώνονται ποδοσφαιρικά τουρνουά, αγώνες δρό, δύναμη και πάθος σε ένα μικρό νησί. Το Αυστραλιανό ποδόσφαιρο είναι το πιο δημοφιλές άθλημα στο Ναουρού. Σχεδόν το 1 τρίτο του πληθυσμού συμμετέχει σε τοπικά πρωταθλήματα, με 6 μεγάλες ομάδες και 5 αναπληρωματικές ομάδες. Όλες αγωνίζονται στο Linkbelt Oval, το μοναδικό στάδιο του νησιού, το οποίο δεν έχει γρασίδι αλλά χώμα αναμεμειγμένο με φωσφορική σκόνη. Στους τελικούς του πρωταθλήματος, έως και 3.000 άτομα συγκεντρώνονται στις κερκίδες, ένα τεράστιο πλήθος για μια τόσο μικρή χώρα. Η εθνική ομάδα, οι Chiefs, αγωνίζεται στο διεθνές κύπελο από το 2002, το 2008 και το 2017 τερμάτισαν πέμπτες, πηγή μεγάλης υπερηφάνειας. Το 2024 γεννήθηκε η γυναικεία ομάδα, η Αορένη, κερδίζοντας το κύπελο ειρηνικού στον ντεμπούτο τους. Όλα αυτά διατηρούν ζωντανό το πάθος για το άθλημα και ενώνουν τους ανθρώπους, ειδικά τους νέους, οι οποίοι ενθαρρύνονται να αγωνίζονται από νεαρή ηλικία. Η άρση βαρών έχει επίσης τη δική της σημασία. Το Ναουρού ανέδειξε πρωταθλητές όπως ο Μάρκους Στίφεν, ο οποίος κέρδισε 7 χρυσά μετάλλια στους αγώνες της κοινοπολιτείας και αργότερα έγινε πρόεδρος της χώρας, ή όπως η Ίτεντε Τέναμο, η οποία εκπροσώπησε τον Ναουρού σε 3 Ολυμπιακούς αγώνες. Αυτά τα επιτεύγματα όθησαν πολλούς να ξεκινήσουν την προπόνηση με βάρη σε πολύ νεαρή ηλικία. Στο Ναουρού, ο αθλητισμός δεν αφορά μόνο τον ανταγωνισμό. Είναι επίσης μια άμεση απάντηση στον καθιστικό τρόπο ζωής και την παχυσαρκία. Σχεδόν ολόκληρος ο πληθυσμός είναι υπέρβαρος. Γι' αυτό διοργανώνονται αγώνες, προπονήσεις σε εξωτερικούς χώρους και τουρνουά νέων. Στόχος είναι να κινητοποιηθούν οι άνθρωποι και να βελτιωθεί η υγεία τους. Εκτός από το Αυστραλιανό ποδόσφαιρο και την προπόνηση με βάρη, ασκούνται και άλλα αθλήματα. Το παραδοσιακό ποδόσφαιρο, το βόλεϊ, το ράγκμπι επτάνια, ο στίβος και το τένις αναπτύσσονται. Πολλές από αυτές τις δραστηριότητες λαμβάνουν υποστήριξη από την τοπική Ολυμπιακή Επιτροπή και ορισμένες ΜΚΟ. Αρχαία παιχνίδια αναβιώνουν επίσης, όπως η κοπηλασία, η ρήψη καρύδας και η κολύμβηση σε παράκτιες περιοχές. Αυτά είναι απλά αθλήματα, αλλά βοηθούν στη διατήρηση της κουλτούρας ζωντανής και στη σύνδεση με το παρελθόν. Σε αυτό το μικροσκοπικό νησί, ο αθλητισμός έχει γίνει απαραίτητος για την ένωση των ανθρώπων, τη διατήρησή τους ενεργούς και την προσφορά νέων στόχων, μεταξύ τραγουδιών, φωτιάς και σημεών. Δεν υπάρχουν πολλές εορταστικές εκδηλώσεις στο Ναουρού, αλλά αυτές που πραγματοποιούνται γιορτάζονται από ομάδες. Η πιο σημαντική είναι η ημέρα ανεξαρτησίας, η οποία πέφτει στις 31 Ιανουαρίου. Εκείνη την ημέρα, ολόκληρο το νησί ακινητοποιείται. Τα γραφεία κλείνουν, οι οικογένειες συγκεντρώνονται και οργανώνονται υπαίθριες δραστηριότητες. Το πρωί λαμβάνουν χώρα σχολικές παρελάσεις και εκδηλώσεις για την κοινωνία. Η σημαία υψώνεται στην κεντρική πλατεία και ψάλλονται ύμνοι. Παρευρίσκονται αξιωματούχοι και γείτονες. Μερικά παιδιά συμμετέχουν σε παραδοσιακούς χορούς ή παραστάσεις. Στη συνέχεια έρχονται οι αθλητικοί αγώνες. Διοργανώνονται ποδοσφαιρικά τουρνουά, αγώνες δρόμου ή τοπικά παιχνίδια. Υπάρχουν απλά βραβεία και μεγάλο κοινό. Δεν υπάρχει χρέωση εισόδου. Όλοι μπορούν να παρακολουθήσουν ή να συμμετάσχουν. Το φαγητό είναι κεντρικό μέρος του εορτασμού. Οι οικογένειες ετοιμάζουν ειδικά πιάτα: ψητό ψάρι, ριζόγαλο, φρούτα και κέικ. Στείνονται τραπέζια κάτω από τα δέντρα και όλα μοιράζονται. Κάθε ομάδα φέρνει το δικό της φαγητό, αλλά και άλλοι είναι προσκεκλημένοι. Το βράδυ πραγματοποιούνται παραστάσεις στην κεντρική σκηνή. Τραγουδιστές, χορευτικά συγκροτήματα ή εκκλησιαστικές χοροδίες εμφανίζονται. Μερικές φορές υπάρχουν πυροτεχνήματα, αλλά όχι πάντα. Οι εορτασμοί μπορούν να διαρκέσουν μέχρι την αυγή. Μια άλλη σημαντική ημερομηνία είναι η ημέρα του Συντάγματος, τον Μάιο. Γιορτάζεται με παρόμοιο τρόπο, αλλά με μεγαλύτερη έμφαση στις ομιλίες. Τα σχολεία διοργανώνουν διαγωνισμούς ποίησης, συζητήσεις και αναγνώσεις για την ιστορία της χώρας. Γιορτάζονται επίσης τα Χριστούγεννα και το Πάσχα. Αυτές είναι θρησκευτικές γιορτές και γιορτάζονται με λειτουργίες σε εκκλησίες. Τα Χριστούγεννα διοργανώνονται βραδινές λειτουργίες και τραγουδιστικές παραστάσεις. Οι οικογένειες στολίζουν τα σπίτια τους με φώτα και ετοιμάζουν ειδικά δείπνα. Την πρωτοχρονιά, ορισμένες ομάδες πραγματοποιούν πιο άτυπες συγκεντρώσεις. Ανάβουν φωτιές, παίζεται μουσική και τα γεύματα τρώγονται στην παραλία ή στις αυλές. Δεν υπάρχουν επίσημες ή μεγάλες παραστάσεις. Σε ορισμένα σχολεία ή κοινότητες,
πραγματοποιούνται πολιτιστικές ημέρες. Οι μαθητές επιδεικνύουν χορούς, παραδοσιακά ρούχα ή πιάτα. Οι γονείς προσκαλούνται και οργανώνεται μια ολόκληρη μέρα δραστηριοτήτων. Οι εορτασμοί δεν είναι εκτεταμένοι, αλλά έχουν συλλογική αξία. Οι περισσότεροι εορτασμοί δεν αφορούν την κατανάλωση ή την πολυτέλεια, αλλά τη συγκέντρωση. Υπάρχει μαγείρεμα, τραγούδι, παιχνίδια και συμμετοχή σε ομάδες. Αυτό είναι το πιο συνηθισμένο, η αίσθηση του μοιράσματος. Στο Ναουρού, οι εορτασμοί είναι απαλλαγμένοι από υπερβολές και εξοραϊσμό. Είναι απλοί και πάντα ανοιχτοί σε όλους. Όπου ο ψηφιακός κόσμος μόλις φτάνει. Στο Ναουρού, η τεχνολογία έφτασε αργά και προχωρά αργά. Δεν υπάρχουν εξειδικευμένα εργοστάσια ή καταστήματα. Σχεδόν όλα τα ψηφιακά προέρχονται από το εξωτερικό. Για χρόνια δεν υπήρχε σταθερό διαδίκτυο και ακόμη και σήμερα η σύνδεση είναι αργή, ακριβή και αναξιόπιστη. Οι περισσότεροι άνθρωποι χρησιμοποιούν βασικά κινητά τηλέφωνα. Λίγα σπίτια έχουν υπολογιστές. Οι νέοι συνδέονται στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ή παρακολουθούν βίντεο, αλλά μόνο όταν υπάρχει σήμα. Τα δεδομένα κινητής τηλεφωνίας είναι ακριβά και η κάλυψη συχνά αποτυγχάνει. Ολόκληρο το νησί βασίζεται στο δορυφορικό σήμα. Δεν υπάρχει υποθαλάσσιο καλώδιο. Όταν βρέχει, η σύνδεση διακόπτεται. Σε πολλές περιοχές πρέπει να βγείτε έξω για να στείλετε ένα μήνυμα ή να δείτε μια εικόνα. Λίγοι έχουν σταθερό διαδίκτυο στο σπίτι. Πληρώνουν για μικρά πακέτα δεδομένων. Ορισμένες οικογένειες μοιράζονται το δίκτυο με γείτονες. Τα κυβερνητικά γραφεία και ορισμένα σχολεία έχουν διαδίκτυο, αλλά είναι περιορισμένο και δεν λειτουργεί πάντα. Ακόμα κι έτσι, ο ψηφιακός κόσμος έχει αλλάξει τα πράγματα. Οι νέοι βλέπουν τη ζωή έξω στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Πολλοί μιμούνται τάσεις ή εκφράσεις που βλέπουν στο διαδίκτυο. Οι ενήλικες από την άλλη πλευρά συνεχίζουν με τα τοπικά έθιμα. Υπάρχουν λίγοι υπολογιστές στα σχολεία και πολλοί δεν λειτουργούν. Τα περισσότερα μαθήματα διδάσκονται με έντυπα βιβλία ή μαυροπίνακες. Ορισμένες ΜΚΟ δώρισαν εξοπλισμό, αλλά η συντήρηση είναι κακή. Η τηλεόραση εξακολουθεί να είναι το πρόγραμμα με τις περισσότερες τηλεθεάσεις. Υπάρχουν μερικά ξένα κανάλια. Οι ταινίες προβάλλονται σε μονάδες USB ή δίσκους. Η ροή σπάνια χρησιμοποιείται επειδή το σήμα είναι ασθενές. Τα κινητά τηλέφωνα αγοράζονται σε μικρά καταστήματα ή έρχονται από άλλες χώρες. Αν χαλάσουν, είναι δύσκολο να επισκευαστούν. Δεν υπάρχουν τεχνικοί ή ανταλλακτικά. Η κυβέρνηση ανακοίνωσε σχέδια για τη βελτίωση του δικτύου και το άνοιγμα δημόσιων κέντρων διαδικτύου, αλλά δεν έχουν σημειώσει μεγάλη πρόοδο. Η έλλειψη χρημάτων και η απομόνωση περιπλέκουν τα πάντα. Στην καθημερινή ζωή, η τεχνολογία υπάρχει, αλλά δεν χρησιμοποιείται όλη την ώρα. Οι άνθρωποι στέλνουν ένα μήνυμα κειμένου, ελέγχουν τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ή κατεβάζουν ένα βίντεο. Δεν υπάρχουν ψηφιακές πλατφόρμες για μελέτη, εργασία ή συμπλήρωση εγγράφων. Το Ναούρου ζει με ελάχιστη τεχνολογία. Η σύνδεση υπάρχει, αλλά είναι εύθραυστη. Χρησιμοποιείται όταν είναι δυνατόν, τίποτα περισσότερο. Μαγείρεμα στο Ναουρού. Απλά γεύματα, καθημερινό ψάρεμα και οικογενειακές συγκεντρώσεις. Στο Ναουρού δεν υπάρχουν μεγάλες αγορές ή μεγάλη ποικιλία στα καθημερινά μενού, αλλά υπάρχουν μοναδικοί τρόποι προετοιμασίας και μοιράσματος φαγητού. Αυτό που μαγειρεύεται καθημερινά συνδυάζει προϊόντα που εισάγονται από το εξωτερικό με τοπικά υλικά που εξακολουθούν να είναι διαθέσιμα στο νησί. Ο τρόπος φαγητού επηρεάζεται επίσης από οικογενειακά έθιμα, παράκτιο ψάρεμα και γιορτές. Στα καταστήματα μπορείτε να βρείτε προεπεξεργασμένα τρόφιμα, όπως κονσερβοποιημένο κρέας, σαρδέλες, ασιατικό ρύζι, ψωμί σε σακούλα, στιγμιαία νούντλς και ποτά. Πολλά σπίτια έχουν επίσης καρύδες, παπάγια ή μάγκο, τα οποία χρησιμοποιούνται για να συνοδεύσουν τα γεύματα ή να φτιάξουν χυμούς. Ορισμένες οικογένειες εκτρέφουν κοτόπουλα ή χοίρους σε μικρές αυλές, αποκλειστικά για δική τους κατανάλωση. Το ψάρεμα παραμένει μια βασική δραστηριότητα. Στα ριχά και στις περιοχές όπου η θάλασσα υποχωρεί με την παλήρια, μπορείτε να συλλέξετε μικρά ψάρια, καβούρια, σαλιγκάρια και άλλα οστρακοειδή. Μερικές φορές είναι φρεσκομαγειρεμένα, άλλες φορές είναι αποξηραμένα στον ήλιο ή διατηρημένα σε αλάτι. Σε πολλά σπίτια παρασκευάζονται με ρύζι ή νούντλς και αυτό σερβίρεται ως το καθημερινό γεύμα.
Τα πιο συνηθισμένα πιάτα είναι απλά αλλά χρησιμοποιούνται ευρέως. Το ρύζι αναμειγνύεται με κονσερβοποιημένο τόνο, νούντλς με λουκάνικα, κοτόπουλο παναρισμένο σε αλεύρι και σούπες που παρασκευάζονται με βασικά καρικεύματα. Σε οικογενειακές γιορτές ή κοινοτικές εκδηλώσεις παρασκευάζονται πιο ιδιαίτερα πιάτα, ψητό ψάρι με σάλτσα καρύδας, ριζόγαλο, κέικ φρούτων ή σπιτικές εμπανάδας. Σε γιορτές όπως η ημέρα Ανεξαρτησίας ή η ημέρα του Συντάγματος, οι οικογένειες μαγειρεύουν μαζί. Στείνονται τραπέζια κάτω από τη σκιά, ετοιμάζεται ψητό ψάρι ή κρέας και το φαγητό σερβίρεται σε δίσκους για όλους. Είναι σύνηθες να μοιράζονται αυτό που παρασκευάστηκε μεταξύ πολλών ομάδων. Αυτές είναι στιγμές όπου το φαγητό γίνεται σημείο συνάντησης. Στο σχολείο τα παιδιά συχνά φέρνουν συσκευασμένα γεύματα. Κάποια φέρνουν ρύζι, ψωμί, φρούτα ή χυμό. Σε ορισμένα κέντρα προσφέρονται απλά σνακ, τα οποία ποικίλουν ανάλογα με την υποστήριξη που λαμβάνουν. Οι οικογένειες ετοιμάζουν επίσης σπιτικά σνακ όπως μπισκότα, σάντουιτς ή βραστές μπανάνες. Η παραδοσιακή κουζίνα, με ρίζες όπως το τάρο και η γιάμ, σπάνια συναντάται, αλλά υπάρχουν ακόμα ηλικιωμένοι που θυμούνται πώς παρασκευάζονταν αυτά τα πιάτα στο παρελθόν. Κάποιοι τα φτιάχνουν για ειδικές περιστάσεις, χρησιμοποιώντας ό,τι έχουν στο σπίτι και κληρονομημένες τεχνικές. Είναι μέρος της γνώσης που μεταδίδεται από γενιά σε γενιά. Το φαγητό στο Ναουρού συνδυάζει ξεκάθαρα ό,τι έχει μεταβιβαστεί και ό,τι έχει διατηρηθεί. Οι μέθοδοι μαγειρέματος προσαρμόζονται στην καθημερινή ζωή με απλές λύσεις και συνταγές που επαναλαμβάνονται σχεδόν σε κάθε σπίτι. Το σημαντικό δεν είναι η κομψότητα του πιάτου, αλλά η πράξη του να τρώμε μαζί, να μοιράζουμε και να διατηρούμε μια ρουτίνα που έχει προσαρμοστεί με την πάροδο του χρόνου. Στα σπίτια, οι άνθρωποι μαγειρεύουν με ό,τι είναι διαθέσιμο, τρώνε σε ομάδες και ακολουθούν ένα έθιμο που συνδυάζει το παλιό με το νέο. Δεν έχει σημασία μόνο τι υπάρχει στο πιάτο, αλλά και πώς το μοιράζονται, με ποιον το μοιράζονται και ποια θέση κατέχουν στην καθημερινή ζωή του νησιού. Έτσι είναι να ζεις σε ένα νησί χωρίς ταξί, χωρίς χωράφια και χωρίς έξοδο. Το Ναουρού είναι τόσο μικρό που δεν υπάρχουν ταξί, τρένα ή λεωφορεία. Ο κεντρικός δρόμος διατρέχει όλο το νησί, αλλά οι περισσότεροι άνθρωποι μετακινούνται με τα πόδια ή με μοτοσικλέτα. Κάποιοι έχουν αυτοκίνητα, αλλά δεν χρειάζεται να ταξιδέψουν μεγάλες αποστάσεις. Όλα είναι κοντά. Τα σπίτια είναι στριμωγμένα το ένα πάνω στο άλλο, ειδικά κατά μήκος της ακτογραμμής. Πολλά είναι απλά, μονόροφα, με στέγες από τσίγκινο και τοίχους από τούβλα. Κάποια σπίτια έχουν κήπους και άλλα έχουν γυμνές αυλές. Δεν υπάρχουν πολυόροφα κτίρια. Κάθε οικογένεια τα βγάζει πέρα όσο καλύτερα μπορεί. Δεν υπάρχουν μεγάλα σούπερ μάρκετ ή εμπορικά κέντρα. Υπάρχουν μικρά καταστήματα γειτονιάς, πολλά από τα οποία είναι οικογενειακά, που πωλούν τα βασικά: ρύζι, νούντλς, κονσερβοποιημένα προϊόντα και αναψυκτικά. Τα περισσότερα τρόφιμα φτάνουν με βάρκα από την Αυστραλία ή άλλες χώρες. Τίποτα δεν καλλιεργείται σε μεγάλη κλίμακα. Δεν υπάρχουν σχεδόν καθόλου εγχώριες καλλιέργειες. Το κλίμα δυσχεραίνει τη γεωργία. Βρέχει πολύ σε μερικούς μήνες και σε άλλους ούτε σταγόνα. Η συνεχή ζέστη και τα φτωχά εδάφη δυσκολεύουν την καλλιέργεια τροφίμων. Η εξόρυξη έχει αφήσει το μεγαλύτερο μέρος του εσωτερικού άχρηστο και ο διαθέσιμος χώρος είναι πολύ περιορισμένος. Σε ορισμένα σπίτια υπάρχουν κερασιές, μάγκο, παπάγια ή αμυγδαλιές, αλλά μόνο για προσωπική κατανάλωση. Κανείς δεν παράγει μεγάλες ποσότητες. Το κρέας εισάγεται επίσης από έξω. Υπάρχουν κοτόπουλα και χείρι, αλλά σε μικρά μαντριά. Το πόσιμο νερό είναι ένα καθημερινό πρόβλημα. Δεν υπάρχουν αξιοποιήσιμα ποτάμια ή λίμνες. Κάθε σπίτι έχει δεξαμενές για τη συλλογή του βρόχινου νερού από την οροφή. Όταν δεν βρέχει, βασίζονται στη μονάδα αφαλάτωσης. Εάν αποτύχει, όλα γίνονται περίπλοκα. Πωλούνται επίσης μπουκάλια εισαγόμενου νερού, αλλά δεν μπορούν όλοι να τα αντέξουν οικονομικά. Το μεγαλύτερο σχολείο βρίσκεται κοντά στο κέντρο της χώρας. Τα παιδιά περπατούν ή κάνουν ποδήλατο εκεί. Υπάρχουν λίγα σχολεία και η εκπαίδευση είναι ιδιαίτερα συγκεντρωτική. Πολλά παιδιά ονειρεύονται να σπουδάσουν στο εξωτερικό. Η Αυστραλία είναι ο πιο συνηθισμένος προορισμός. Δεν υπάρχουν πανεπιστήμια. Για να συνεχίσετε τις σπουδές σας, πρέπει να φύγετε από τη χώρα. Το ίδιο ισχύει και για την υγειονομική περίθαλψη. Υπάρχει ένα μικρό νοσοκομείο που παρέχει βασική φροντίδα. Για σοβαρές περιπτώσεις πρέπει να πετάξετε αλλού.
Η κυβέρνηση πληρώνει γι' αυτό, αλλά δεν είναι πάντα άμεση. Το ηλεκτρικό ρεύμα λειτουργεί καλά τις περισσότερες φορές. Τα περισσότερα σπίτια διαθέτουν ψυγείο, τηλεόραση και ανεμιστήρα. Μερικά έχουν κλιματισμό. Υπάρχει επίσης πρόσβαση στο διαδίκτυο, αλλά δεν είναι ούτε γρήγορη ούτε φθηνή. Πολλές οικογένειες το χρησιμοποιούν μόνο για τα απαραίτητα. Οι κοινωνικές συγκεντρώσεις λαμβάνουν χώρα στο σπίτι ή κοντά στη θάλασσα. Οι παραλίες είναι το σημείο συνάντησης. Γάμοι, πάρτι, παιχνίδια και θρησκευτικές συγκεντρώσεις πραγματοποιούνται εκεί. Υπάρχουν επίσης εκκλησίες. Η χώρα με το υψηλότερο ποσοστό παχυσαρκίας στον κόσμο. Το Ναουρού ηγείται μίας από τις πιο ανησυχητικές στατιστικές στον πλανήτη. Έχει το υψηλότερο ποσοστό παχύσαρκων ανθρώπων. Σχεδόν ολόκληρος ο ενήλικος πληθυσμός έχει πάνω από ένα υγιές βάρος. Οι αριθμοί αυξάνονται σταθερά από τη δεκαετία του 1980. Οι αιτίες συνδέονται με την οικονομική κατάρρευση μετά την εξάντληση των φωσφορικών αλάτων. Με τη μείωση του εισοδήματος, το Ναουρού άρχισε να εξαρτάται από εισαγόμενα, υπερεπεξεργασμένα και φθηνά τρόφιμα. Η παραδοσιακή διατροφή εξαφανίστηκε. Τώρα, οι άνθρωποι καταναλώνουν κυρίως λευκό ρύζι, αναψυκτικά, κατεψυγμένα τρόφιμα και κονσερβοποιημένα τρόφιμα. Η αλλαγή ήταν απότομη. Τα τοπικά τρόφιμα, όπως η καρύδα και το φρέσκο ψάρι, εγκαταλείφθηκαν και μια διατροφή πλούσια σε λιπαρά, ζάχαρη και ραφιναρισμένο αλεύρι ανέλαβε την εξουσία. Δεν ήταν μόνο θέμα γεύσης, ήταν το μόνο πράγμα που έφτανε στο νησί τακτικά και σε προσιτές τιμές. Η έλλειψη χώρων πρασίνου, η εξόρυξη που κατέστρεψε το εσωτερικό του νησιού και η συνεχής ζέστη παίζουν επίσης ρόλο. Οι άνθρωποι κινούνται ελάχιστα. Δεν υπάρχουν αστικές συγκοινωνίες ή αθλητικές εγκαταστάσεις. Το περπάτημα στον ήλιο, σε ένα περιβάλλον χωρίς σκιά, δεν είναι επιλογή για τους περισσότερους. Η παχυσαρκία έχει φέρει μαζί της συναφείς ασθένειες όπως ο διαβήτης τύπου 2, η υπέρταση και τα καρδιαγγειακά προβλήματα. Τα νοσοκομεία είναι υπερφορτωμένα και το σύστημα υγείας του νησιού δεν είναι επαρκώς εξοπλισμένο για να φροντίσει έναν πληθυσμό με τόσες πολλές χρόνιες παθήσεις. Οι εκπαιδευτικές εκστρατείες δεν έχουν αποδώσει πλήρως. Υπάρχει επίγνωση του προβλήματος, αλλά οι πραγματικές επιλογές για αλλαγή διατροφής ή τρόπου ζωής είναι πολύ περιορισμένες. Η εξάρτηση από ξένα τρόφιμα περιπλέκει κάθε προσπάθεια βελτίωσης. Υπάρχει επίσης μια πολιτισμική συνιστόσα. Το υπερβολικό βάρος δεν αντιμετωπίζεται με το ίδιο στίγμα όπως σε άλλα μέρη του κόσμου. Στο Ναουρού, για δεκαετίες, το υπερβολικό βάρος συνδεόταν με την κοινωνική θέση και την ευημερία. Αν και αυτό αλλάζει, η αντίληψη παραμένει παρούσα σε πολλές οικογένειες. Επηρεάζονται επίσης τα παιδιά. Η παιδική παχυσαρκία αυξάνεται. Ο συνδυασμός κακής διατροφής και περιορισμένων ευκαιριών για σωματική δραστηριότητα δημιουργεί μια γενιά με προβλήματα υγείας από νεαρή ηλικία. Η κυβέρνηση έχει προσπαθήσει να συνεργαστεί με διεθνείς οργανισμούς για να βελτιώσει την κατάσταση. Έχουν προταθεί φόροι στα ζαχαρούχα ποτά, περιορισμοί σε ορισμένα προϊόντα και βελτιώσεις στην εκπαίδευση για τα τρόφιμα. Αλλά τα μέτρα προχωρούν αργά και τα αποτελέσματα είναι ακόμη περιορισμένα. Το Ναουρού αντιπροσωπεύει μια οριακή περίπτωση του πώς μια χώρα μπορεί να χάσει τον έλεγχο της μοίρας της όταν εξαντλεί τους πόρους της χωρίς μακροπρόθεσμο σχέδιο. Μετά από δεκαετίες απεριόριστης εξόρυξης φωσφορικών, το κράτος έμεινε χωρίς εσωτερικές πηγές πλούτου. Έκτοτε, η οικονομία του έχει υποστηριχθεί από διεθνείς συμφωνίες, ξένη βοήθεια και εφάπαξ συνεισφορές που εξαρτώνται περισσότερο από τη γεωπολιτική παρά από τη δική του στρατηγική. Η οικονομική αυτονομία έχει εξαφανιστεί και μαζί της μεγάλο μέρος της ικανότητας για ανεξάρτητη λήψη αποφάσεων. Η κυβέρνηση διαχειρίζεται μια χώρα όπου σχεδόν όλα προέρχονται από έξω: τρόφιμα, ενέργεια, καύσιμα, φάρμακα, ακόμη και εισόδημα. Χωρίς βιομηχανίες, χωρίς βιώσιμη γεωργία και με μικρό πληθυσμό, οι επιλογές για διαφοροποίηση είναι ελάχιστες. Οι θεσμοί λειτουργούν, αλλά με πολύ περιορισμένους πόρους. Η δημόσια απασχόληση είναι η κύρια πηγή θέσεων εργασίας και πολλές βασικές υπηρεσίες, όπως η υγεία και η εκπαίδευση, εξαρτώνται από διμερείς συμφωνίες ή ταμεία συνεργασίας. Η πολιτική στο Ναουρού έχει επίσης χαρακτηριστεί από αυτή την ευθραυστότητα. Η εξωτερική πίεση επηρεάζει πολλές αποφάσεις
Και οι αλλαγές στην κυβέρνηση συχνά περιστρέφονται γύρω από το πώς να διατηρηθεί αυτή η υποστήριξη. Οι σχέσεις με συμμαχικές χώρες όπως η Αυστραλία έχουν μερικές φορές δημιουργήσει εσωτερικές εντάσεις, ειδικά όταν τα εξωτερικά στρατηγικά συμφέροντα συγκρούονται με τις ανάγκες του τοπικού πληθυσμού. Η διπλωματία έχει γίνει εργαλείο επιβίωσης και όχι κυρίαρχη επιλογή. Το Ναούρου συνεχίζει να υπάρχει χάρη σε μια επισφαλή ισορροπία μεταξύ εξωτερικής βοήθειας, επιβίωσης της κοινότητας και πολιτιστικής ανθεκτικότητας. Η κρατική δομή παραμένει σε ισχύ, αλλά δεν καταφέρνει να δημιουργήσει βιώσιμες λύσεις. Αυτό που κάποτε ήταν μια οικονομική δύναμη στον ειρηνικό, τώρα αγωνίζεται να διατηρήσει τις βασικές του ανάγκες. Η πρόσφατη ιστορία του δεν είναι μόνο ένα παράδειγμα περιβαλλοντικής ή οικονομικής κρίσης, αλλά και του πώς ένα έθνος μπορεί να παγιδευτεί σε ένα αδιέξοδο μοντέλο, χωρίς περιθώρια λάθους και πολύ λίγα εργαλεία για να αλλάξει την πορεία του.